Vice Chancellor Professor Ken Wilson, Deputy Vice Chancellor Professor Daioni, ladies and gentlemen, members of the University of Catholic Delegation, αξιότιμοι προσκεκλημένοι μας, Your Excellence, κυρία Φωτουκάκου, κυρία Καστινάρη, αγαπητοί γονείς και φίλοι των αποφύτων μας, αγαπητοί απόφοιτοι του ΑΕΣΤ, παλαιοί και ιδίως νέοι, dear ΑΕΣΤ graduates, ως πρίτανης του ΑΕΣΤ, σας καλωσορίζω και πάλι και σας ευχαριστώ θερμά για την τιμή που μας κάνετε με τη συμμετοχή σας στην απόψινή εορτή αποφοίτηση του Ιδρύματος μας. Όπως ήδη επισημάνθηκε, είναι η τρίτη χρονιά που η τελετή αυτή λαμβάνει χώρα στην Αθήνα, απόδειξη της ιδιαίτερης σημασίας που αποδίδει το Πανεπιστήμιο του Χέρκουσα στους αποφοίτους του Ιδρύματός μας. Είμεθα, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί απόφοιτοι, ιδιαίτερα ευτυχής, που η 15χρονη πλέον συνεργασία μας με το Πανεπιστήμιο του Χέρκουσα, με το σύστημα διαόκτησης, εξασφαλίζει τη διεθνή διασύνδεση και αναγνώριση της αξίας των πτυχίων των αποφύτων μας. Χαιρόμαστε, κύριε Πρίτανη Wilson, που το Πανεπιστήμιό σας, όπως και το ΑΕΣΤ, έχει θέσει την ποιότητα των σπουδών και την απασχολησιμότητα των αποφύτων του ως βασική του αποστολή στα πλαίσια ενός διεθνοποιημένου περιβάλλοντος, αλλά και σε άμεση ανταπόκριση προς τις επιταγές οικονομικές, κοινωνικές, πολιτιστικές της διεθνούς και της ελληνικής αγοράς και κοινωνίας. Είμαστε πράγματι περήφανοι, κύριε Πρίτανη, που το Ίδρυμά μας πέρασε με επιτυχία τον έλεγχο ποιότητος της συνεργασίας μαζί σας από το British Quality Assurance Agency και τους ελέγχους από το British Accreditation Council και το Διεθνές Ίδρυμα Ποιότητος ISO. Με τη στενή συνεργασία μαζί σας συνεχίζουμε δυναμικά την αναθεώρηση και επέκταση των σταμένων ή καθιέρωση νέων τομέων επιστημονικής δραστηριότητας. Φέτος επαναπληκυρώσαμε τα μεταπτυχιακά μας προγράμματα στην επιστήμη των υπολογιστών και ήδη σχεδιάζουμε την επανεπικύρωση των προπτυχιακών προγραμμάτων μας στη διοίκηση επιχειρήσεων και στην πληροφορική, καθώς και των μεταπτυχιακών στη διοίκηση επιχειρήσεων και το ναυτικό δίκαιο. Στο σχεδιασμό των προγραμμάτων μας λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη το μεταβαλλόμενο διεθνές περιβάλλον και τις προοπτικές απασχολησιμότητας των αποφύτων μας. Αξιοποιούμε τις δυνατότητες που προσφέρει η γεωπολιτική θέση και ο ρόλος της χώρας μας στον ευρύτερο οργανικό χώρο και επιδιώκουμε ακόμη ευρύτερα την πολυπολιτισμική σύνθεση των προγραμμάτων μας με προσέλκυση ξένων φοιτητών και σύναψη ακαδημαϊκών συνεργασιών με ιδρύματα εγγύς ή μακρά της Ελλάδος. Μπορούμε, κύριε Πρίτανη, να πορευθούμε από καινού σε αυτή την διεθνή εκπαιδευτική και πολιτιστική προσπάθεια, αξιοποιώντας συνδυαστικά τα πλεονεκτήματα του αγγλικού εκπαιδευτικού συστήματος και την ενεργό και αποδεκτή ελληνική παρουσία σε πολλές χώρες. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσω θερμά εσάς και τους συνεργάτες σας για την προαγωγή από φέτος νέων μορφών εκπαιδευτικής ακαδημαϊκής συνεργασίας μεταξύ των δύο ιδρυμάτων που διασφαλίζουν πλήρως την ποιότητα των παρεχομένων σπουδών και την ανταπόκριση των αποφύτων του ΑΕΣΤ ταυτόχρονα στα διεθνή εκπαιδευτικά πρότυπα
και τις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας. Ευχαριστώ και πάλι όλα τα μέλη της Αποστολής του Πανεπιστημίου του Χέρθουσα για την παρουσία τους και την υποστήριξη στη σημερινή τελετή. Τέλος, συγχαίρω τους αποφύτους μας και τους γονείς τους για την επιτυχή ολοκλήρωση των προσπαθειών και θυσιών τους. Εύχομαι καλή σταδιοδρομία και επιτυχία στην παρετέρω πορεία τους και ευχαριστώ όλους εσάς που μας κάνατε την τιμή να είστε μαζί μας στην απόψινή τελετή. Ευχαριστώ.